Αυτή η δημοκρατία δεν είναι του λαού. Ψηφίζεις Πασόκ και βγαίνει Δουνουτού. Αυτή η δημοκρατία δεν είναι του λαού. Αγαπητές φίλες και φίλοι, εκπρόσωποι της Εκκλησίας, αγαπητέ νομάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Δήμαρχοι, αγαπητοί βουλευτές, κύριε Τσόνη, κύριε Αντωνίου, κύριε Σταϊκούρα, αγαπητοί φίλοι των επιμελητηρίων, κύριε Μίχο, είναι εδώ, πάλι κόντρα στο λαό. Γενική Γραμματή των Υπουργείων Ανάπτυξης και Προστασίας του Πολίτη, κύριε Τασούλα, κύριε Φούλα. Είναι πραγματικά ιδιαίτερη χαρά για μένα που βρίσκομαι σήμερα στα εγγένεια ενός από τους πιο σπουδαίους αναπτυξιακούς θεσμούς της χώρας μας. Είναι μεγάλη χαρά, διότι η έκθεση που εγγενιάζουμε σήμερα βρίσκεται στην ιδιαίτερη πατρίδα που αποτελεί επίτευγμα ανθρώπων που γνωρίζω και συνεργάζομαι